Furious, έτσι. Μιλάμε, τι να πω, φτιαγμένο το έχεις στο παπί. Πειραγμένο, τι είναι μπεβελάκι έχει. 300. Αν το 300 το καινούριο, πάει καλά, Σφαίρα. Το πειράξει λίγο, και λίγο πειράξει. Γιατί το πήρα, δεν σου κάνει 300. Λίγο. Υπάρχει μια χιλιάρα ρε φίλε τότε να... Κάποια στιγμή, να σου πω κάτι, πάντα έλεγα να πάρω τέτοια μηχανή, αλλά τη μία λέω ότι αν εγώ θα έπαιρνα χιλιάρα, θα είχαμε 3 κολόνες. Εγώ γι' αυτό και δεν παίρνω, φίλε. Μία μεγάλη που είχα, γιατί όχι πήγα να μετρήσω, αλλά επειδή μου εξήγησε ένας γιατρός τι συμβαίνει σε κάποια εργολαία, λέω... Αποστόλη πουλα, μισό πουλα. Εγώ πήρα μια φορά, δεν το ξεχάσω, είχα μια 500 μεγάλο νόφ. Για βασάκι την κλαίει. Ναι. Ωραία, ελευθερία σου είχα εδώ, δεν είχα αφήσει κόντρα για κόντρα. Είμαι πιο μισηρικά. Τι Audi S3 είχα πάλι. Τι ραλί, ό,τι είναι στο πατέρι. Φεύγω παρέα. Λοιπόν, ναι, και μ' αρέσει τα χέρια, εντάξει, μ' αρέσει. Και κάποια στιγμή είχα αγχωθεί για ένα συμβόλαιο. Και έχω φύγει σπάτα, κάνω έλεγχο την τελευταία μέρα. Και έπρεπε να είμαι. Και κάποια στιγμή έχω πάει 170-180 με τη μηχανή. Και φτάνω. Θα γίνει στο τοπιό σιγά σιγά. Τι κάνει. Θα γίνεις ηρωάς, φεύγεις. Στα καλά καθούμενα. Για έρευνησε λίγο. Εντάξει, είπαμε, οκ, ο Χαβαλένος. Και ήταν και που βγάζει και ζημιές, δεν είναι και για μες στην Αθήνα. Και έφυγε. Πήρα το σκουτεράκι μου. Εμένα πήρα ο αδερφός μου τη τέτοια, τη DTM. Ναι, αυτή μου αρέσει. Ωραία εργαλείο. Το καβάλι σαν μία, το καβάλι σαν δύο. Το έβαλα εξαντλήσεις 4 σε μία και τέτοια έτσι. Το καβάλι σαν μία, το καβάλι σαν δύο, το καβάλι σαν 3. Και μια φορά κατεβαίνω στην Ομόνια και κατεβαίνω τη. Πώς τη λένε αυτή, ρε, που. Στη Σεπτεμβρίου. Όχι, ρε. Την Αγίου Κωνσταντίνου. Και όπως κατεβαίνω την Αγίου Κωνσταντίνου και είναι όλα πράσινα. Φτάνω κάτω που λες το έτσι και δεν μπορώ να σταματήσω. Και πατάω, φέρνω και κάνει κάτι τέτοια. Σου λέει και πήγαινα καρφί για το κράσο. Και πώς, ρε φίλε, με βοήθησε ο Θεός και την ώρα που είμαι έτσι και είμαι να σκάσω, βάζω το πόδι κάτω, ρε. Βέβαια έπαθε το στραμπούληξα. Και του βάζω το πόδι μπαπ και στρίβω. Και μετά πάω στο σπίτι, την παρκάρω, του λέω πάρτι. Ας, Μπέβερλι. Μπέβερλι λέω. Εννοείται. Και έχω σωθεί φίλε. Μια χαρά το Μπέβερλι. Με τον Μπέβερλι έχω σωθεί, 300 το δικό μου. Και ωραία φρένα έχει. Δισκόφρενα μπρος πίσω. Για εδώ μέσα είναι σου λέει δεν καίει τίποτα φίλε. Εγώ έχω φάει 2 τούμπες με το Μπέβερλι. Ναι. Και το από πίσω με ακολουθεί σαν το νικεδάκι. Ενώ το άλλο, επειδή είναι βαρύ, άμα σε καμπακός από πατρίλους, άμα πέσεις έσπασες πόδι. Χαίρετε, πέφτει. Δεν κατάλαβα, σου κόβει την κεντρική αρτηρία. Από αιμορραγία φεύγουν περισσότερο. Ναι. Ενώ το βεβελάκι σου λέω δεν είναι κάτι, εντάξει, δεν πέφτει κάτω. Τίποτα σου, κάθε φορά αυτό. Σηκώνω. Άμα ένα σου έχει Μίτσο, εντάξει. Αλλά άμα έχεις γρήγορο και δεν σταματάς η αλήθεια. Έλα σου δείξω κάτι αγωγές, κάτι φωτογραφίες που δεν δεις για πότε θα πεις και τον Μπέβερλι. Είχα εγώ ατύχημα σοβαρό και θανατηφόρο. 5 χρόνια στα δικαστήρια είμαι. Είπαμε πως θέλεις για μας τίποτα. Εκτιμούνται τέτοια ώρα. Ναι, πείτε μου, το βρήκατε. Γι' αυτό νομίζω. Άρα 5-6 ρε παιδάκι, μας δίνετε. Ξηράτροφη είπατε μας βγάλει. Ωραία, κοιτάξτε αύριο στο γραφείο αν είναι και τι θα με πάρει. Ή θα τον πάρω εγώ, θα σας πάρω στα μάτια του δώσω και παίρνω και το δώσω του γραφείου. Ναι, έτσι λέει η διαφήμιση. Εντάξει, καλώς, εντάξει. Θα το πάρω αύριο μέσα στη καλά. Καλά. Ήρθα, εγώ θέλω. Λοιπόν, να πω κάτι πάνω σε αυτό. Το ένα κομμάτι είναι να το επεξεργαστούμε καλύτερα, να φύγουν από μέσα αυτά τα πελατειακά. Η λογική μας είναι ότι εμείς έχουμε την Ένωση, δίνουμε όλες τις σχετικές πληροφορίες και τους στέλνουμε μέσω του εφόρου, τους στέλνουμε σε οτιδήποτε είναι συνεργαζόμενοι μαζί μας. Και τι κάνει ο έφορος? Το ειδοξίνο. Μην το βάζε. Μην ήσυχοι.
Στα ενταγουίλα. Δεν κάνουμε παραγωγές εμείς. Παραγωγές με την Ευρεία. Δηλαδή, αν η Ένωση θέλει μέσω της Ένωσης να βγάλει μια δουλειά, θα πρέπει. Δεν το είναι το θέμα. Πού θα κερδίσει η Ένωση? Που θα γραφτεί μέλος. Αφενός. Πρώτα. Εκεί δεν πληρώνει τίποτα. Παίρνει κουπόνια. Ναι, τα οποία δεν κερδίζει η Ένωση. Πώς όμως να το πούμε, αυτό είναι μια σκέψη. Θα δώσω λίγο τι. Ναι. Να το δούμε για την ιδιαιτερότητα. Όταν έχετε λοιπόν παράδειγμα, να φέρουμε στον Δημήτρη, είναι ο νομικός μας, να πάρει μια σωματική συμβουλή και να προχωρήσει κάποιο νομικό θέμα. Να φτάσει ώρα τη πληρωμή, για να μπορέσει να υπάρχει και το αφορολόγητο και από τον νομικό μας τμήμα και φυσικά να πάρει και κάτι και ένωση. Γιατί έχει γίνει μια συμφωνία και οι συμφωνίες στηρούνται στην κοινωνία. Λοιπόν, τι γίνεται λοιπόν, του δίνουμε, τα πληρώνει σε κουπόνια. Τη συμβουλή που πήρε για την υπόθεση. Συμβουλή όχι. Για ποιο? Για την είναι διεκπαιρέωση. δωρεάν. Είναι αυτό λεπτό. Για το μέλος, για την εισαγωγή των μέλων. Για να πάει στο δικαστήριο παράδειγμα και να πληρώσει την αμοιβή του δικηγόρου. Έξτρα αυτό δεν είναι παράβολο. Αυτό δεν είναι να την πληρώσει γιατί δεν το κόψει. Για την αμοιβή του. Όσο είναι 100 ευρώ, 1000 ευρώ, 5.000 ευρώ, αν λογοστήριο. Δεν πληρώνει, δεν κόβει απόδειξη ο δικηγόρος. Δίνει κουπόνια η Ένωση. Έτσι λοιπόν. Και αποφορολογείται. Στην ουσία ο φόρος είναι το κέρδος. Συγγνώμη να ρωτήσω κάτι. Επειδή στο δικηγόρο δεν θα πρέπει να κοπεί μια τυπική ελάχιστη αμοιβή δικηγόρου. Όμως. Δεν θα πει έτσι φέτος. Παράβολο. Εκτός από το παράβολο. Το παράβολο είναι, έχει ένα μικρό ποσοστό δικηγόρο και τα υπόλοιπα που είναι του κράτους. Αυτά αναγκαστικά δεν τα κόψει. Όχι, θέλω να πω ότι εκτός από το παράβολο δεν θα πρέπει να κόψει Μια εξτρά αμοιβή σου. μια ελάχιστη αμοιβή δικηγόρου. Αυτό μπορεί να το κάνω. Όχι, αυτό την κάνει παροχή, κοινωνική παροχή. Δεν ξέρω, γι' αυτό ρωτάω, γιατί πάει- έτσι θα θα ακούσω πάει- ότι υπάρχει ελάχιστη. Όλες οι κοινωνικές παροχές θα Η απαλλάσσουν. ελάχιστη αμοιβή είναι μέσα στο γραμμάτιο. Η ελάχιστη αμοιβή πάει αυτό. Δηλαδή, ο δικηγόρος δεν μπορεί να σου πάρει κάτω από αυτό που είναι το προβλεπόμενο του γραμματείου. Το ελάχιστο. Όταν πας σε ένα Αλλά μπορεί να συμβολογράφο, μην σου πάρει και παραπάνω. Να είναι μόνο το Ναι, αλλά δεν γραμμάτιο. μπορεί να είναι το ελάχιστο. Όταν Δεν μπορεί πας να πας έτσι- του γραμματείου. Εκεί δεν μπορεί να πέσει. μην πάρουμε στα δικαστήρια γιατί εκεί είναι Όχι, κλασική. θα έχουμε πολλές περιπτώσεις. Όταν πας να παραδεθείς σε έναν συμβολογράφο, η αμοιβή που θα πάρεις δεν κόβεις παράβολο. Λες, εγώ θέλω 100 ευρώ. Ναι. Αυτά λοιπόν του λες, επειδή έχουμε σαν κοινωνική παροχή, θέλω 80 και θα τις πάρεις σε κοπόνι. Εφόσον είναι μέλος. Και τελειώνει η ιστορία. Από εκεί έχει και τα έσοδα της. Είναι η ίδια λογική, δεν αλλάζει με τα άλλα. Συνεπώς. Παντού, όπου και να το λέμε, το ίδιο πράγμα γίνεται. Καταλάβατε πώς γίνεται. Επί της ουσίας έχουμε πελατειακή σχέση, απλώς το Έχουμε πελατειακή σχέση. Μα έχουμε πελατειακή Μα σχέση, αλλά δεν το φανερώνουμε. Έτσι, ακριβώς. Η ουσία του Μα δεν το παραγωγού. κρύβουμε κιόλας. Μα Απλώς καλά, δεν δεν είναι είναι. η λογική μας αυτή. Δεν Εγώ είναι. δεν Λέμε από μόνο εδώ. για να το καταλάβουμε. Ναι. Να πάω. Στην Καβάλα. Να πει το ξέρω Γιάννη. Άμα δεν πήγα στην Καβάλα και να κάνουμε μια δουλειά, το λιγότερο που θα πάρουμε 5.000. Εγώ δεν πάω. Αν το μόνο. Με έξοδα πέρα εδώ, θε 2 άτομα, μιλάς για κόστος τώρα. Διαμονές εκεί. Λοιπόν, είναι δουλειά. Δουλειά μπορεί να φορολογηθεί, μπορεί να είναι ζωή, μπορεί 1.002. Δικαστική, επενδυτική. Τι γίνεται τώρα. Αυτό λέγαμε και με τον Γιάννη και με το Καβελιάδο. Λέμε το εξής, ότι θα πρέπει να φτιαχτεί ένας χώρος που ναι μεν ο καθένας θα λειτουργεί το δικό του κομμάτι, δεν το συζητάμε, δηλαδή ο δικηγόρος ότι έχει θέσει στις υποθέσεις δικαστικές. Ο λογιστής τα λογιστικά, ο σύμβουλος τα συμβουλευτικά, κτλ. Και επενδυτικά, άλλου τύπου και επενδυτικά λοιπόν, κλπ. Αυτό όμως είναι ένα κομμάτι που πρέπει να οργανωθεί. Όταν θα μπαίνει λοιπόν ένας υποψήφιος του Λευκού, υποψήφιος είναι, και να ρωτήσει, γιατί είναι εδώ, είναι και συμβουλές. Α, ωραία, κάνω και να ρωτήσω και συμβουλή. Τι γίνεται στο χωριό του κομμάτι αυτό, πότε θα βγει αυτό, μπαμ, πάρ' το. Τη δεύτερη φορά που θα έρθει, επειδή θα του γράφουν τα στοιχεία του, έτσι, έστω ο κύριος Στάδη που είχατε έρθει τότε, μάλιστα. Αν θέλω να κάνω ένα νομικό θέμα, έχω ένα νομικό θέμα, πολύ ωραία. Μισό λεπτάκι. Να σας στείλω στο κατάλληλο. Έχετε για εδώ, το και το. Αν θέλω να σας αναλάβει ο κύριος, από εκεί μεριά. Όταν φτάσει ο πληρωμή λοιπόν, εκτός το παράβολο το οποίο κόβει προς το Δημήτρη,
Το λέγεται Δημήτρη γιατί είναι. Έτσι. Λοιπόν, υπάρχει και μία αμοιβή, η οποία ξέρω 500 ευρώ. Αυτή η αμοιβή λοιπόν, κάνει κοινωνική παροχή και του δίνουν τα αντίστοιχα κουπόνια. Έτσι, σιγά σιγά και η Ένωση παίρνει κάποια λίγα λεφτά για να μπορεί να κινηθεί προς τα έξω. Το παράβολο είναι το ΦΠΑ, γιατί εγώ πρέπει και το ΦΠΑ. Καλά, εννοείται. Ναι, εκεί δεν μπορεί να τα αποφύγεις. Δεν μπορεί να το κάνεις κοινωνική παροχή. Μακάρι να μπορούσαμε. Αν βρούμε τρύπα και το κάνουμε, να το κάνουμε. Αν βρούμε τρύπα. Δεν το θέλουμε. Πρέπει το κράτος να είμαστε καλά. Ορίστε. Πρέπει με το κράτος να είμαστε καλά. Δεν πάμε και θα μας χτυπήσουμε. Μα έτσι κι αλλιώς υπάρχει περίπτωση. Όχι, κοίτα, άλλο λέω. Όταν το κράτος. Αλλά λέμε. Όταν το κράτος. Τώρα πάμε σε ένα θέμα που είναι τελείως. Όταν αδυναμώνεις, να θυμάστε και εχθρούς. Όσο σε αδυναμώνεις, δεν υπολογίζει κανένα. Καλά. Θα γίνει τόρος, μεγάλος θα ξέρεις. Να γίνει. Κάποια στιγμή θα αρχίσει να γίνεται τόρος. Να γίνει. Γιατί στα χώρες θα παίρνουν στα ρουτούνια τους. Να γίνει. Θα έχω θέμα, λέω να γίνει. Αν κάναμε κάτι που πολλοί κόσμος που προσπαθήσει, το θυμάστε αυτό, αργότερα, θα μας χτυπήσει με οποιοδήποτε τρόπο. Ένας από τους τρόπους να μας χτυπήσει είναι αυτός που είπες. Εκεί λοιπόν πρέπει να τα έχουμε καλά με το κράτος. Μα δεν τα πάει. Δεν κόβουμε το ΦΠΑ. Ό,τι κάνουμε δεν τα έχουμε κακά. Απλώς λέμε ότι όπως συζητούσαμε προχθές, αν μπορούσαμε να κάνουμε σαν κόμμα, σαν ενώσεις, να έχουμε να εκτείνουν την πυρηνή τους. Και μόνο δεν γίνεται, διότι αυτό αναφέρεται μόνο σε δήμους κτλ. Πάει. Αν λοιπόν οι δικηγόροι. Αν υπάρχει κάποια νομοθεσία, κάποιο παράθυρο που λέει ότι μπορώ να πάρω ναι, γιατί αυτό δεν γίνεται. Μου είπες τελείως, αν δεν το ξανασυζητάω. Αυτό που λέμε τώρα, και αυτό μπορεί να μην γίνει. Όπως το δικαστήριο ορίζει αυτεπάγγελτα έναν δικηγόρο των ενέκης, αν υπάρχει νομοθεσία και λέει ότι εγώ έρχομαι σαν εθελοντής και δεν κόβω παράβολα, δεν κάνω τίποτα γιατί είναι άπορος, ή γιατί έτσι είναι, ή επειδή υποστηρίζεται, δεν υπάρχει. Όχι. Οπότε δεν γίνεται. Είναι άλλο με το κράτος. Που ακόμα και εκεί το κράτος που σου δίνει δικηγόρο και στα κακουργήματα και σε κάποια αστικά, με πληρώνει το κράτος. Και με πληρώνει το γραμμάτος ή το ΦΠΑ. Πάμε εκεί δηλαδή. Αν πήγαινε σαν ένας φορέας και παρουσιαζόσουν και έλεγες εγώ είμαι του φορέα, ο νήσιμος ας πούμε, πληρώνει κανονικά. Δεν έχουμε τέτοια δικαιώματα. Δεν μπορεί να φύγει για το ΦΠΑ. Δεν επιβάλλω. Γιατί το γραμμάτιο κόβεται προς το ελληνικό δημόσιο. Μα δεν λέω αυτό. Εγώ λέω αν δεν κοβόταν γραμμάτιο. Όχι. Αυτό τα κορπιέξουν. Θα μας πάνε. Δεν θα γίνουν όλοι δικηγόροι εδώ. Στα 5% φόρο έχει το λάθη και θα γίνεται. Ουρά από δικηγόρους να έχουμε. Αν ο νήσιμος παραδείγματος χάρη δεν έκοβε, είχαν βρει τον τρόπο, θα μπορούσαμε να το κάνουμε κι εμείς. Δεν το κάνει ο νήσιμος, δεν το κάνουν αυτές οι υπηρεσίες, δεν το κάνουμε κι εμείς. Εγώ δεν μιλάω για την ουσία, μιλάω για το περίγραμμα. Εάν μπορεί κάπου να υπάρχει τέτοια στο λογιστικό κομμάτι μπορεί να γίνει αυτό. Όχι σε όλες τις υπόθεσεις, αλλά σε κάποιες υπόθεσεις ναι. Αλλά θυμάσαι ότι όταν δεν δυναμώσουμε θα μας χτυπήσουν. Θα μας χτυπήσουν μόνο εκεί που πάμε κόντρα στο κράτος. Δεν πηγαίνουμε κόντρα στο κράτος. Δεν πηγαίνουμε ούτε όταν το κόμμα απαλλάσσεται από το ΦΠΑ με αυτά που είπαμε. Δεν πηγαίνεις κόντρα στο κράτος. Το νόμο εφαρμόζεις. Το ίδιο το Σύνταγμα λέει ότι εγώ για να έχω. Σε κάποια κομμάτια μπορεί να πάμε να πληρώνουμε και λίγα λεφτά μόνο και μόνο να υπάρχει στάθμη. Αυτά είναι τα πολύ. Ας πάρουμε τα γενικότερα τώρα. Λοιπόν, τότε η δεύτερη παρατήρηση μου στο έτσι όπως έχει συνταχθεί. Υπάρχουν μερικές, το λέγαμε και πάνω, υπάρχουν μερικές διαδικασίες που ενώ ανήκουν στην κάθε ένωση ξεχωριστά για την ευκολία μας, τα κάνουμε γενικές διευθύνσεις. Ναι. Παραδείγματος χάρη, ό,τι αφορά τα ΜΜΕ και τα ραδιοφωνικά και τα προγράμματα, έχουμε κάνει μια γενική διεύθυνση. Έτσι λοιπόν πρέπει να αναφέρεται στο καταστατικό ότι όταν έχεις να κάνεις μια εκπομπή, την πηγαίνεις στη γενική διεύθυνση και αυτή διαχειρίζεται που μπορεί να είσαι και εκεί και πρόεδρος, εκεί δεν απαγορεύεται να είναι οποιοδήποτε από όλες τις γενικές διευθύνσεις θα απαρτίζουν άτομα από εμάς πάλι. Για να είναι συντονισμένη όμως η παρουσία όλων των ενώσεων έξω. Σε τι αντικείμενα γενικές διευθύνσεις? Μία είναι για τα ΜΜΕ. Μία είναι για τις χορηγίες. Μία είναι.
έξυπνο. Ναι, αντί να είναι κάθε ένωση να παίζει μόνη της, Εθνική. όταν πας για τη χορηγία θα πεις εγώ σου δίνω εκεί στα φορολογικά, εκεί στα υποτεχνικά, εκεί στα έτσι, σου δίνω μια σειρά από παροχές. Δεν πάει ο καθένας μόνος να... Και ο άλλος που θα κάνει τη χορηγία βλέπει ένα σύνολο πραγμάτων. Η Ένωση Φορολογούμενων κατά σύμπτωση έχει τη δυνατότητα, θα καλύψει και λογιστικά το αντικείμενο. Δηλαδή η μία ένωση μπαίνει μέσα στις άλλες. Προσπαθήσαμε λοιπόν αυτές τις μέρες αυτά τα μπερδέματα να τα ξεχωρίσουμε όσο δυνατόν για να μην λέει, ξέρεις, εγώ πρέπει να κερδίσω 20-10 και έχουν γίνει κάποιοι κανόνες, δεν έχουν οριστεί ακόμα. Θα τις φτιάξουμε, θα πάνε προς διαβούλευση όταν θα είναι πιο έτοιμες. Παρ' όλα αυτά έχουμε προχωρήσει στο πώς δεν θα υπάρχει περίπτωση ένα προϊόν που είναι καλλιτεχνικό και οικοτεχνικό συγχρόνως να μπερδευτεί με άλλο. Και να μπερδευτούν και δύο ενώσεις μεταξύ τους. Αυτό το... Οπότε, μέσα στις 2-3 παραγράφους που γράφεις που αναφέρεσαι για παρουσίαση, αυτές θα τη λες ότι ναι, εσύ το προτείνεις το πρόγραμμα, εσύ δεν λες πως θέλει. Εκείνος απλώς σου το φτιάχνεις, το βάλεις σε καλούπια μαζί με κάποια άλλα. Ναι, ναι. Εγώ έφτιαξα τους σκοπούς 3 και 4. Τώρα, αν από αυτά εδώ, γιατί ο σκοπός έχει... Μα δεν κάνουμε μάθημα. Ούτε σου λέω ότι πάρεις χαμηλό βαθμό. Επειδή όλα είναι ρέουν και βγαίνονται καινούργια προβλήματα και τα λύνουμε, όσο είναι μακαρός να τα φτιάχνουμε. Και ένα από τα προβλήματα που έχει βγει είναι αυτό. Το θέμα των γενικών διευθύνσεων, λέμε. Γενικά Τώρα να πάω στο κόμμα και οι ενώσεις γενικά δεν θα πρέπει να κάνουν και τίποτα χορούς, τέτοια θέματα ή διάστητα. Όχι, θα πρέπει να κάνουν γιατί αποδίδει από αυτό. Βεβαίως, θα γίνουν. Ένας βασικός λόγος που είχαμε στο μπλέξιμο των ενώσεων, τους φορούς, ας πούμε, τους διοργανώνει η Ένωση Καλλιτεχνών. Το φορό όμως εσύ το διοργανώνεις σαν φορολογουμένο. Τι θα γίνει εκεί? Ποιος, τι και πώς. Και έχουν μπει κάποιοι κανόνες, να μην τους συζητήσουμε τώρα. Νομίζουμε ότι είναι καλοβαλμένοι κατά κάποιο τρόπο, ώστε όλοι να ωφελούνται από όλα που έχουν δραστηριότητα. Τι εννοείς? Ας πούμε ότι διοργανώνεται ένα χορό. Ναι. Και το διοργανώνει φορολογουμένο, δηλαδή μόνο με τους δικούς τους πελάτες. Χωρίς εμάς, πώς θα γίνουν τα χαρτιά κτλ. Την έχει καλλιτεχνών. Κάπως πρέπει. Δεν μπορεί να κερδίσει καλλιτεχνό και να μην πάτε εσείς τίποτα. Εντάξει, μπορεί τώρα αναλόγως τώρα και ναι, έχουν αυτό, λέω, μην το συζητήσουμε τώρα αυτό, θα φτιαχτούν τα χαρτιά και θα το συζητήσουμε. Πάντως υπάρχει μέρημνα για αυτό, να μην υπάρχει τέτοιο πρόβλημα. Να μην μπλεκτούν οι δράσεις. Και να μην μπλεκτούν. Να μπλεκτούν, αλλά να είναι ξεκάθαρο πώς θα ρωτήσω κάτι. Γιατί άμα για παράδειγμα ένα γεγονός είναι καθαρά στο καλλιτεχνικό, να πρέπει να μπλεχτούν και άλλοι? Γιατί αν δεν το διοργανώσεις εσύ... Εγώ νομίζω, μάλλον θεωρώ το πιο λογικό να είναι οι ενώσεις από πάνω από το κόμμα, ό,τι είναι τέλος πάντων, και κάθε ένωση να είναι μαζί με το κομμαχή, όλα μαζί. Έτσι είναι. Ή μπορούμε να είμαστε αυτοί, δηλαδή γιατί εμείς δεν μπορούμε να οργανώσουμε, ας πούμε, πάνω σε αυτό. Να σας πω κάτι, εγώ σε αυτό το κομμάτι όσον αφορά χορούς, αλλά μόνο για τέτοια πράγματα, όχι όσον αφορά δουλειά. Γιατί εκεί όταν πάμε στο θέμα δουλειάς, είναι άλλο έργο και έχουμε άλλα κόστη. Δηλαδή κάποιοι ξαφνικά όταν αρχίζουμε να κάνουμε σοβαρό το έργο, προς το παρόν το ετοιμάζουμε. Όταν ετοιμάζεται και αρχίζει και πούμε στο διατάφτα, εκεί θέλω να πάρει νερό θα έχουμε πρόβλημα αν δεν είναι σωστό. Δεν είναι ξεκάθαρος. Εκεί στη δουλειά σας, σαν φορολογουμένων, είναι λίγο δύσκολο να εμπλακεί μια άλλη. Δεν μπλέκεται κανένας. Τώρα, το να κάνουμε ένα χώρο των καλλιτεχνών. Και εμείς επειδή έχουμε ταμεία, εντάξει, λογικό θα έχουμε ταμεία εμείς, οι άλλοι δεν μπορούν να έχουν ταμείο. Άρα θα πρέπει να δημιουργήσουν και αυτοί ένα ταμείο. Γιατί να μην έχουν? Είναι πιο δύσκολο για αυτό σε σχέση με το Ο καθένας έχει τη δράση του. Δεν Δεν κατάλαβες τι είπε. Κάνουμε εμείς σαν φορολογούμενοι. Πρέπει άκουσε. Ναι. Το να κάνει ένα χώρο και να πάρει ένα μικρό, από κάνουμε εμείς ένα χώρο. Και πήραν οι καλλιτέχνες και εγώ ένα 10%. Καταρχάς θα έλεγα πρώτα γιατί να το κάνετε εσείς, να το κάνουν οι ΕΝΕΛΠΑ. Μπορεί να το κάνει η ΕΝΕΛΠΑ, μπορεί να το κάνει αλλά πες ότι καλλιτέχνες. Αυτό ας μας πειράζει. μην πούμε λοιπόν Όσον αφορά αυτό το κοινό, βεβαίως. Συμφωνώ. Αυτό είπε.
Να πούμε κάτι άλλο. Κάνετε ένα συνέδριο και θέλετε να έχετε ένα καλλιτεχνικό μέρος μέσα κτλ. Το κάνετε, εκεί δεν θα έρθω εγώ γιατί δεν έχει λόγους να έρθει ένας που δεν ασχολείται με τα. Δεν έχει ενδιαφέρον να δει για φορολογικά. Αλλά έχετε και πιάνα και ποινικά σε την αίθουσα. Αυτά τα έχει καλλιτεχνών επάνω της. Έχει τα χαρτιά έτοιμα για το πράγμα. Δεν κάτσει να εκπαιδεύει στην τροχό. Με το τεχνικό Θα κάνει όλα αυτά τα πράγματα. Το όφελος λοιπόν πρέπει να είναι εκ των προτέρων καθορισμένο, όχι να κάθεσαι με τον μπακάλι με τον πρόεδρο της καλλιτεχνών και να λες εγώ θέλω 3, όχι εγώ θέλω 5 κτλ. Να είναι προκαθορισμένο. Αυτοί οι κανόνες που ορίζουν αυτά τα πράγματα φτιάχνονται σιγά σιγά τώρα. Θα συζητηθούν, μετά η πείρα θα δείξει περισσότερα. Σίγουρα με τον καιρό που θα κάνουμε και κάποια πράγματα θα το δούμε και στην πράξη. Μην ξεχνάς ότι αυτή τη στιγμή γίνονται κάποια πράγματα. Εδώ και 3 χρόνια τώρα γίνονται. Και έχει αποκτηθεί μια εμπειρία από κάθε άποψη. Και του καλού και του κακού. Βέβαια, σαφώς. Ένα θέατρο, παραδείγματος χάρη, δεν έκοβε εισιτήρια. Εμείς στην αστυνομία δεν έχουμε. Δεν έκανε μπλε χαρτάκια την να δίνει κοπόνια. Ναι, μου το είπε κάποιος, το λέγαμε. Θεωρητικά, παλιωτικά. Από την άλλη, τίποτα δεν έγινε. Του λες, ας πούμε, εντάξει, είναι και αξιολογικοί άνθρωποι τώρα. Εντάξει, τώρα πώς έγινε, ακόμα δεν ξέρουμε. Τι θα γίνει. Κανονικά, βάσει των συμβάσεων, τους λέγαμε μέχρι εδώ ήταν τώρα τρεχάτα αυγαλτάδια από το πρωί. Μία παράσταση έχουμε ακόμα. Πηγαίναμε, δεν τους το είπαμε. Θα πρέπει, ακούστε λίγο κάτι. Σε όλα τα πράγματα υπάρχει μια λογική και μια στήριξη. Δηλαδή, αν χρειαστεί και έχουμε ένα ταμείο, θα έχουμε ένα ταμείο. Έτσι, σαν ομάδα και χρειαστεί μια άλλη ομάδα κάτι να του βοηθήσουμε. Αυτό υπάρχει στο επικουρικό κιόλας. Ασχέτως στο επικουρικό. Μπορεί να έχουμε μεγαλύτερο ταμείο από όλους. Λογικό είναι. Πολύ λογικό. Δεν μπορεί να κοντράρω τώρα από εκεί, τότε είναι μαλακή. Μ' αρέσει που είσαι αισιόδοξος. Καμίαση. Γιάννη μου, θα σου πω ότι πληρώνω 20.000 για τη συμβουλή. Μόνο αυτό σου λέω. Οπότε άκουσε με για μένα λίγο. Λοιπόν, επειδή θα έχουμε σίγουρα μεγαλύτερο ταμείο που θα οργανωθεί σωστά με γραφειακούς χώρους έξω από εδώ. Σωστά, με γραμματική υποστήριξη και ναι. Φρόναλε στο υπόγειο τώρα, αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Έχεις πλάκα κάναμε. Προχώρα. Εντάξει, από τίποτα. Γιατί, ακούστε, ας πούμε ότι στηρίζουμε τους καλλιτέχνες. Και οι καλλιτέχνες της ΜΑΔ δεν θα έρθουν. Λογικό δεν είναι. Πάλι θα κερδίσουν τους ίδιους. Δηλαδή, επειδή λοιπόν θα έχουμε μεγαλύτερο ταμείο και να θέλουν να κάνουν κάτι και δεν τους βγαίνει, ρε παιδί μου, μπορούμε να τους στηρίξουμε σε διάφορα θέματα. Είτε οικονομικά, είτε έτσι, είτε αλλιώς, λογιστικά ή. Οπότε, καλό είναι να υπάρχει μια να είμαστε αγαπημένοι. Έτσι. Εντάξει, αυτό είναι βασικό. Λοιπόν, γι' αυτό και είπε, να σε διακόψω, γι' αυτό και είπε ο Γιάννης πριν ότι εμείς οι φορολογούμενοι έχουμε μία δράση, οι καλλιτέχνες έχουν μία άλλη δράση. Οι δράσεις δεν εμπλέκονται μεταξύ τους, αλλά όταν εμείς θέλουμε να ασχοληθούμε με μία δράση, παράδειγμα με ένα χορό, που ποιος είναι ο ειδικός να κάνει χορούς, οι καλλιτέχνες, και ζητήσουμε τη βοήθειά τους, εκεί θα πρέπει να υπάρχει μία σύνδεση. Αύριο θα ήθελα να κάνω μια εκδρομή. Και για το φιλότοχο ταμείο τουρισμού. Για τους φτωχούς που λέτε που έχουν φτιάξει μια ένωση κλάση φτωχών, ποιος είναι ο πρόεδρος? Ο Λουκάς. Ποιος είναι ο Λουκάς? Ανέβη. Τον Ανέβη, ναι. Δεν είναι φτωχών. Εντάξει, των ανθρώπων που έχουν πρόβλημα. Ναι. Λοιπόν, υπάρχει μια κύκλος, λέγω, το ξέρετε το κύκλο, τα ακουστά. Λοιπόν, ο πρόδρομος που είναι ο πρόεδρος του κύκλου είναι πολύ φίλος μου. Έχει 40.000 μέλη. Αν θέλει ή αν θέλετε, το λέω σε εσένα Γιάννη, έτσι, να σας φέρω σε μια επαφή. Τώρα δεν ξέρω, να το βάλετε εκεί, δεν ξέρω, θα βρείτε μεταξύ σας. Είναι και καλό παιδί και βοηθάει ο ίδιος και φτωχός. Πρόσεξε τι λέω. Οι 40.000 μέλη είναι φτωχός και το ξέρω από μέσα είναι φτωχός. Ενώ εμείς βοηθάμε να είμαστε πλούσιοι. Όχι, άλλο λέω. Λέω τρέχει νοσοκομιακά και θέλω και εγώ αυτό το λίγο που μπορώ να κάνω να το βοηθήσω. Να βοηθήσω να δει αυτό το πράγμα. Και ωραία είναι τρίτες προσπάθειες να συμπτύσσονται όσο μπορούν. Όχι λαμόγια. Εντάξει, το πρόβλημα, αλλά αυτό μαζί. Εντάξει. Όταν. Είναι αναμφίβολο ότι η μία ένωση, ο κάθε άνθρωπος, ανεξάρτητα σε ποια ένωση ανήκει, έχει γνωριμίες και πρέπει να βοηθήσει κι αλλού. Έχουν το. Πώς λέγεται. Πώς λέγεται που φτιάχνουν κάτι μάλλον. Πώς λέγεται την εταιρεία.
Όχι ο Νάσιο, τον Νιάρχη, ότι έχουν τους Τον τον Νάσιο, τον Τζάκο. Αυτοί δεν ζητάνε λεφτά όμως, αυτοί ζητάνε μόνο τρόφιμα. Άκου εδώ τώρα. Η Τζάκο έχει πάθει εγκεφαλικό. Σας δώσω παιδιά, δεν προλάβα να πάω στους πλαβανίτες, τι έρχομαι και πάρω θέση. Όχι, σου λέει, θα πάρεις αυτά και δεν θέλω μία. Σου λέω και έφυγε. Και είναι μαλάκας, εγκεφαλικό σου λέω. Σου λέει πρώτη φορά βλέπω τέτοιο άτομο. Και όμως ο άνθρωπος αυτός πίστεψε με ότι είναι στην ίδια μοίρα και τρέχει για τους άλλους. Λοιπόν, αυτά τα άτομα είναι άξια. Μπορούν οι Μακάρι δράσεις να έρχονται να σε επαφή. συνδεθούν. Και πίστεψε ότι θα κερδίσουν όλοι. Είναι πολλοί κόσμος, 40.000 άτομα, για πολλούς λόγους Εδώ που δεν το βλέπουμε σήμερα. υπάρχει και η έρευνα στα καταστατικά, δεν ξέρω αν το έχετε προσέξει, ότι και μόνο ότι το προτείνεις έχεις όφελος ανεξάρτητα από την ένωση που βρίσκεσαι κτλ. Εγώ δεν το κάνω για όφελο. Εγώ το κάνω. Άκουσα να δεις. Μα δεν το είπα και αυτό. Είναι. Όταν θα φτάσει η ώρα Δεν το είπα γι' αυτό. και θα κατεβάσουμε, δηλαδή θα δυναμώσουμε, Δεν το είπα γι' αυτό. θα κατεβάσουμε βουλευτή, τότε θα σου πω ποιον θέλω. Και θα το Δεν κανονίσεις. το είπα γι' αυτό. Το είπα ότι υπάρχει μέρημνα σε αυτό, γιατί ενώ ανήκει σε μια ένωση, δεν με ενδιαφέρει τώρα εμένα αυτό. Αν δεν υπάρχει κίνητρο, το κίνητρο μπορεί να το αποποιηθεί. Αυτό δεν λέει τίποτα. Δεν σε υποχρεώνω να πάρει 2 ευρώ που θα να πούν. Δεν σε υποχρεώνω για το καταστατικό, αλλά ότι θα βγαίνει κάτι από όλο αυτό το σύνολο υπάρχει μέρημνα, υπάρχει γραμμένο μέσα. Ας το μην το συζητάμε παρακάτω. Αυτό δεν ξέρεις εσύ. Εγώ δεν μπορώ να Όχι, κάνω. θα τα μάθουμε όλοι. Θα τα μάθουμε όλοι. Γιατί ένα άλλο πράγμα Πράγμα σε που φέρει σε μια χρειάζεται. επαφή με 2-3 ανθρώπους από εκεί που είναι και καλά παιδιά. Έτσι. Και σιγά σιγά αυτό το πράγμα θα Ένα μεγαλώνει. άλλο, εγώ προσπαθώ μέσα Να θυμάσαι. να σας ενημερώνω για κάποια πράγματα που Να θυμάσαι, η δύναμη έρχεται από τους μεγάλους και τα λεφτά από τους μικρούς. Γράψτε το κάτω. Ένα άλλο που θέλω να πω είναι ότι οι ενώσεις όσο είναι ακόμα πιλωτικές, ας πούμε έτσι, υποτίθεται ότι βγάζουν, είναι παραγωγή στελεχών. Ήδη οι κοντεχνών που έχουν 2-3 παιδιά που έχουν μάθει πράγματα, ήδη τίθεται στην υπηρεσία κάποιων άλλων ενώσεων χωρίς να έχουν, για να βοηθήσουν αυτή τη δουλειά. Έτσι λοιπόν αρχίζει και μπλέκει κατά κάποιο μέρος το πράγμα και οι ενώσεις δεν έχουν τόσο συμπαγή μορφή εκτός από τους σκοπούς. Δηλαδή άλλο το θεωρητικό, άλλο το πρακτικό κομμάτι. Στο πρακτικό κομμάτι αρχίζουν και μπλέκονται. Ένα άλλο με τις γενικές διευθύνσεις πάλι, αφού οι ίδιοι άνθρωποι που απαρτίζουν τα διοικητικά συμβούλια είναι και στις διευθύνσεις των χορηγιών, ας πούμε, μπορεί να είναι η Δήμητρα, ξέρω εγώ, που είναι από δικά σας, να είμαι εγώ και να είναι και ένας της ΕΤΕΡΙΚ, μιας άλλης ένωσης. Αυτοί όλοι κοιτάνε τον γενικό σκοπό, ασχέτως αν ανήκουν σε μια ένωση. Έλεγχοι έτσι και πολλοί δεν υπάρχουν. Οι πρόεδροι όλων των ενώσεων έχουν ένα όργανο που είναι αρκετά σοβαρό να σταματάει διάφορες παρατυπίες, ας το πούμε. Οι πρόεδροι των ενώσεων όλων έχουν ένα όργανο. Έχουν μια ευθύνη, ας το πούμε έτσι. Όχι, έχουν ευθύνη. Ένα όργανο. Ναι. Ανεξάρτητο από τα 5 μέλη. Όχι. Μέσα από τα 5 μέλη. Όχι. Σαν. Παρατήρησα τον. Ο πρόεδρος είναι. Ο Γιάννης είναι πρόεδρος της Ένωσης και κάνει αυτά που κάνει μαζί σας. Κάθε χρονικό διάστημα που θα οριστεί, συναντιέται με τους άλλους πρόεδρους όλων των ενώσεων και εκεί, ή αν είναι και έκτακτα ακόμα. Δηλαδή τσακώθηκε μια ένωση με μια άλλη. Οι πρόεδροι όλοι λύνουν το πρόβλημα. Και έχει οριστεί ότι λέγεται σώμα προέδρων. Και αν δεν το λύσουν, είναι απολύτως σωστό. Όχι, δύσκολο να γίνει. Όχι, δεν είναι καθόλου δύσκολο. Αυτές δεν υπάρχουν. Έλα. Τουλάχιστον αυτή τη στιγμή, εγώ δεν ξέρω δηλαδή. Έλα, Πίσω από τον Μπάμπη. Πίσω. Κάτω το Γιάννη, εντάξει, το συζητάμε τον Μπάμπη και τον Μιχάλη. Άλλος ανθρώπους και τώρα και εσάς λοιπόν. Για ρώτα το Γιάννη όμως πώς ξέρει. Πώς ξέρεις εσύ. Τι. Από τις άλλες ενώσεις. Τους πρόεδρους λες. Και τους πρόεδρους και μέλη. Τους ξέρω, σχεδόν τους περισσότερους. Ναι. Ξέρει πολύ κόσμο. Και εσείς σίγουρα. Και εσύ θα Εγώ ξέρω απλά. Να σου πω κάτι. Ξέρεις, δεν είναι. Έχουμε κάνει 2 συγκεντρώσεις μόνο εκεί στην Έλληνη που καθίσαμε και πήγαμε ένα κρασάκι. Σε αυτές τις συγκεντρώσεις
Γνώρισες το Δημήτρη που τον ήξερες. Εγώ το Θέλω να πω. αλλά ο Ταμίας παραφέρεται. Όχι, λέω δεν γνωρίζω άλλους. Ναι, γιατί Σε μένα αγόρι μου, είναι όλοι. Ούτως ή άλλως γιατί είναι μωρό ακόμα το παιδάκι. Μόλις μεγαλώσει θα τους γνωρίσεις όλους. Έτσι κι αλλιώς, θέλεις δεν θέλεις. Γιατί προχθές γνώρισες την γνώριση του Ρίσταμου. Τις γνώρισες εδώ, δεν ήταν. Α, ναι, τα παιδιά. Παραδείγματος χάρη. Ας πω στην αλήθεια ότι με το που έφυγα, δηλαδή αν μου πεις τώρα ποιος είναι, δεν θυμάμαι. Δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία καμία αυτό. Καταλαβαίνεις γιατί. Ο Καράτζελης που σου είπε ότι είναι της Ανέργων, τον γνώρισες εκεί. Ναι. Είδες λοιπόν. Ποιος ήταν αυτός? Ήταν ο ψηλός που ήταν στο γραφείο πίσω. Όχι, δεν ήταν. Ξέρετε τηλεφωνικά, μας έβαλα 8,5 ώρα πριν που με ξύπνησε και εγώ 35 άτομα. 8,5 ώρα και παραμονιέσαι. Α, θα μπει ο γενικός γραμματέας εδώ, θα πέσει για 7 η ώρα. 7 η ώρα στον κύριο της Έλα, Πατρόλα, γιατί με ξυπνάει. Το πρωί είπε. Τέλος, το στέλνει η μέρα. 7 η ώρα. Πόσα ώρα δεν έχουμε κοιμηθεί ακόμα. Τι λέει. Εσύ είσαι κακό παρέμβας, θα τους χαλάσεις. Γι' αυτό μπήκα στην αρχή. Καλά, θα Θα σου πω μετά, τι ώρα είναι, 11. Θα πάω, θα κάνω δουλειά και μετά θα γίνω να κάνω και γυμναστική. Θα πάω 3 ώρα γύρω και θα αρχίσω την αέρα του Παπαδεύου. Τι να μην κάνεις, τι γυμναστική να Με τη κάνεις. γυμναστική, τι μαλακία, πες τα Δημητρά. Δεν κοιμηθούν ειδικά, δεν μπορώ να το καταλάβω. Γυμναστική είναι δεν κάνει εσύ. Το καλό είναι το πρωί. Ξέρω ποιο πρωί είναι δουλειά στη γυμναστική. Αυτό είναι το πρόβλημά μου, ότι δεν χτυπάει το πρωί το ξυπνητήρι. Όχι, εγώ έχω άλλο πρόβλημα. Χτυπάει και το πετάω από κάτω. Έτσι. Να πάμε Και ξέρεις που έχει φέρει ο αδερφός με ένα από την Αγγλία που έχει 2 κουδούνια επάνω και έχει ένα τέτοιο στην δεν μέση. ξυπνάς σήμερα που να χτυπάει. Μου κόβει το αίμα, μόλις χτυπάει και Καλά, καλά. το παίρνω, το κλείνω Εγώ ξυπνάω πριν το και ξυπνάω από την άλλη. Σήμερα ξυπνήσα πριν το ξυπνάω. Εγώ φίλε δεν μπορώ το πρωί. Δεν μπορώ και εγώ το πρωί, είναι δύσκολο. Το πρωί Μετά όποιος θα θες μπορεί να κάνεις 4 ώρα το πρωί, 4 ώρα εδώ. Γι' αυτό δεν ξυπνάω. όχι, είναι η φύση της δουλειάς. Εσύ. Τώρα θα φύγουμε από εδώ, θα πάμε πάλι με τον Βασίλη, έχουμε άλλη δουλειά. Έχουμε άλλη δουλειά. Τώρα έχουμε άλλη δουλειά μετά από εδώ με τον Βασίλη. Πάμε Για να στο πάω να γραφείο. στείλω κάτι μηνύματα τώρα, Πρέπει και από το πρωί πρέπει άλλοι να ετοιμάσουμε, να πάρουμε κάτι λεπτά να πάμε να στείλουμε. Εγώ το τρίτο όνειρο θα λέω. Όχι. Εγώ- Λοιπόν, συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε για να πάτε να. Είναι για να συνεχίσουμε και να εμείς. συνεχίσετε. Σήμερα λοιπόν, αφού είπαμε ότι αυτά τα πραγματάκια θα διορθωθούν, φαντάζομαι και θα το συζητήσουμε και να δούμε Ούτως καλά. ή άλλως αυτά Πρέπει είναι να τα ξεκινήσουμε. τα προκαταρτικά. Πρέπει να Πώς ξεκινήσουμε. θα Ναι, τώρα να. Αυτό θα το κρατήσετε. Ναι, είπαμε τώρα να μην είναι προκαταρτικά. Να είναι τι μπορούμε να κάνουμε τώρα. Το έχω. Στη συγκεκριμένη δράση, ας το πούμε έτσι όπως τους αρέσει να το Δεν το κρατήσει και απλώς Να να σου σου στείλω και mail. περίεργη η κατάρτιση εδώ. Δημητρά. Είναι πιο Θα περίεργη. πεις αύριο στα email μας. Θα το βλέπουμε, θα το έχουμε Που έτσι. έχουν στείλει ο Αλλά Νίκος, θα βάλεις Νίκος, και ένα μεγάλο το θυμάμαι, το βοηθητή. θυμάμαι. Στην πράξη θα το δούμε. Μπορεί να αλλάξουν στο κάποια κομπιούτερ πράγματα. αυτά. Γιατί Αυτό και το λέει λέει. λόγω στο τι Ή παθαίνουμε. να το ξαναστείλω. Βέβαια. στείλεις αυτό. Αυτό το χαρτί είναι η βάση για να υπάρχει πέντε. Και το αύριο. Σίγουρα θα Και να βρεθούμε. το κρατήσουμε εμείς Το αυτό. πρόβλημα είναι τι ξεκινάμε, πώς ξεκινάμε Το πλέον. εξωμήνους. Να γίνονται πραγματικές δράσεις. Τι νομίζετε ότι μπορεί να γίνει. Να πεις ότι αύριο ξεκινάω να κάνω Από συγκεκριμένα αύριο πράγματα. παιδιά δεν μπορεί να ξεκινήσει. Θα σα πω εγώ τώρα για να μιλάμε στο Καμάρες, επειδή είναι όλοι επαγγελματίες εδώ. Και επαγγελματίες φουλαριστοί εννοώ με την έννοια που δουλεύουν το μέχρι το βράδυ. Έτσι. Δεν έχουν το χρόνο, την πολυτέλεια του χρόνου. Τώρα δουλεύουν κυριολεκτικά, έτσι. Δηλαδή, παράδειγμα, μιλάω ας πούμε προσωπικά. Την εβδομάδα μπορεί να έχω 2 ώρες που μπορώ να ασχοληθώ εδώ. Επειδή όμως εγώ στις 2 ώρες αυτές το κεφάλι μου είναι κουρκούτι. Τώρα εγώ είμαι κουρκούτι. Δεν μπορώ πραγματικά να ασχοληθώ με τη δράση αυτή, αν δεν είναι στο επάγγελμά μου. Στη δράση εδώ θα βγούμε όταν θα οργανωθεί ένα σωστό γραφείο, γραφειακό χώρο, θα το δοκιμάσουμε με τον Γιάννη, που κάνουμε όλοι εδώ μαζί. Θα είναι κομμάτια, τμήματα μέσα. Ναι, μεν απ' έξω θα είναι η δράση και από μέσα θα είναι η δουλειά. Εκεί γίνεται σοβαρή δράση. Κατάλαβες. Εσύ λέμε έχεις φανταστεί τώρα ένα χώρο, ένα κτίριο, που υπάρχουν 6-7 Να σας το πω διαφορετικά, όπως το βάζω στο μυαλό μου εγώ. Και όποιος έχει κάτι άλλο μπορεί να το πει, έτσι. Εγώ λέω κάτι, μια γνώμη. Παράδειγμα, εδώ απέναντι, ακριβώς απέναντι εδώ, νοικιάζονται κάποια γραφεία εδώ στο επεισόδιο και με πατάρι κτλ. Τι γίνεται λοιπόν, για να υπάρχει ένα ωραίο πρεστίζ. Γιατί όταν λες ένας φορολογουμένο, ο άλλος το παίρνει σοβαρά. Και επειδή εδώ πέρα είναι 4.500 άτομα και από πάνω σε άλλες 4.000 επισκέπτες, είναι 8.500 μάτια που
περνάνε εδώ, στο ισόγειο. Έτσι, τι γίνεται λοιπόν. Βάζεις ένα φορολογούμενο Ελλάδος, από κάτω ΕΛΚΕΠΑ, πώς το πεις ΕΛΚΕΠΑ. ΕΝΕΛΠΑ. Λοιπόν, ΕΝΕΛΠΑ. Εντάξει, δεν συμφωνώ με αυτό. Φτάσου. Είναι πολύ γρήγορο, το θυμάμαι. Βάλε κάτι μικρό, 3 γράμματα. Στο λέω συμβουλευτικά, δεν στο λέω αυτό είναι συμβουλευτικό. Δεν μπορεί να αλλάξει, είναι domain name. Είναι ενώσεις πολιτισμού και ανάπτυξης.